Ρε, γιατί πολλά εστιατόρια ανοίγουν και ένα χρόνο κλείουν? Να μου είναι το λάθος που κάνουν. Θεωρούν πολλοί ότι με το να ανοίξεις ένα εστιατόριο πολλά εύκολο. Και απλά έρχεται ο κόσμος, τρώει, πάει στο καλό και εντάξει. Όχι. Η εστίαση είναι από τις πιο δύσκολες επιχειρήσεις παγκοσμίως. Αποδεδειγμένα, πέραν του 70% των επιχειρήσεων εστίασης κλείνουν τα 5 πρώτα χρόνια. Πέραν των 80% των επιχειρήσεων εστίασης κλείνουν μετά από 8 με 10 χρόνια. Ο λόγος, διότι πρέπει να μένεις σταθερός σε όλους τους τομείς. Δεν είναι μόνο ένας λόγος. Φαγητό έχει και ο πελάτης στο σπίτι του να φάει. Στο εστιατόριο πάει για ένα συνολικό πακέτο υπηρεσιών και εξυπηρέτηση. Και η σημασία που πρέπει να δίδει στον πελάτη. Και η καθαριότητα. Και η ποιότητα. Και η ποσότητα. Και οι εγκαταστάσεις σου. Και αν είναι μοντέρνο. Και τι φαγητά έχεις. Και γενικά όλα αυτά είναι ένα συνολικό πακέτο που στο τέλος της μέρας ο πελάτης σε βαθμολογεί. Εστιατόριο Περνιά στο Νασκά. Γεύσεις από κυπριακή κουζίνα με σύγχρονες πινελιές.